της γεύση. Με το νούμερο 71, ο Μάνης Σπυρίδων ή Πέρσος, Σπύρος Μάνης ή Μανής, διόρθωσε με αν κάνω λάθος. Εγώ Σπέρσο δεν ξέρω. Είναι πιο γνωστός ως Πέρσος, αυτό λοιπόν θα κρατήσουμε. Το ψευδόνυμό του. Πάρα πολύ θεαματικός, σε έναν αγώνα στα Μέγαρα έφυγε αφού είχε μείνει το αυτοκίνητο με τις ζάντες πια. Κέρδισε την εκτίμηση του κοινού. Συμμετέχει συνεχώς σε τέτοιους αγώνες. Έχει συμμετοχές ακριβώς πάρα πολλές σε τέτοιους αγώνες. Το αυτοκίνητό του είναι πολύ καλά στημένο. Έχει road gates, μπάκετ καθίσματα. Θα λέγαμε ότι είναι κοντά στα πλαίσια του αγωνιστικού drift car. Ο Πέρσος λοιπόν με ένα Ford Escort MK2 1600. Τον βλέπουμε εδώ. Και συνεχίζει. Ενώ είναι και μία BMW μέσα στην πίστα. Εμείς μπαίνουμε στον Πέρσο. Να λοιπόν, όχι δεν είναι BMW. Είναι με το νούμερο 75 ο Στάθιος Μπιλάλης. Με μια Opel Ascona που χαλάει κόσμο στο πέρασμά της. Αν κάνει donut έξω από τη γραμματεία θα χρειαστούμε οριλά. Τον πιο ξέρω εγώ από ό,τι έχω ακούσει στην πίστα σήμερα. Εγώ επειδή τον απόλαυσα στα περάσματά του και στο χρονομετρημένο, κοντεύω να μην τον ακούω καν. Κοντεύω να μείνω κοφός εντελώς. Συγχωρήστε τους θορύβους, έχουμε και τα χαρτιά της γραμματείας, έχουμε και το κυνήγι των εντόμων. Ενώ φλόγες βγαίνουν από το αυτοκίνητο του Πέρσου. Κάτι που σημαίνει ότι δεν είναι και εντελώς normal το 1600 μοτέρ. Ναι. Πολύ δύναμη για 1600. Πολύ δύναμη για 1600, ξέρει να το χειρίζεται άψογα. Δεν θα ξαναμιλήσω. Όμως βλέπεις, ολοκληρώνει την προσπάθειά του κάνοντας ένα donut και συνεχίζει. Εδώ το Opel. Εδώ το Opel επιδίδεται σε autocross. Και με την Opel, donut και με την Opel. Εκεί κοντά είναι και άνθρωποι του Excel και φοβάμαι να μην τους φάει. Ενώ εσύ ανησυχείς για τους φωτογράφους του περιοδικού σου, εμείς μπαίνουμε στον Πέρσο. Αφήνουμε να περάσει ο Μπιλάλης, μήπως και μπορέσουμε να αρθρώσουμε λέξη. Εκοφαντικός ήχος και σαν να βλέπω την εξάρτηση πυρωμένη από κάτω. Ναι, έχει ξεκινήσει. Κάτι που σημαίνει ότι η εξάρτηση στερείται κάθε ήχο προστασίας. Είναι ένα κομμάτι σωλήνας που βγαίνει από την εξαγωγή και φτάνει μέχρι πίσω. Μέχρι τα αυτιά μας ακριβώς, όχι μέχρι πίσω. Ο Πέρσος στο μεταξύ δίνει ρεσιτάλ. Πραγματικό ρεσιτάλ, πάρα πολύ καλή η οδήγησή του. Και είδες δεν έκανε τεταγκέ εδώ. Ο Μπιλάλης κόβει δρόμο. Χαιρετάει και τον κόσμο. Πυρουέτα του Πέρσου, απίστευτος μπροστά. Πήγε να τον φάει. Το ίδιο και ο άγκορμαν της πίστας παρατήρησε. Κάτι έγινε εκεί με τον φωτογράφο. Σε βλέπω να κόβεις κάτι παραπάνω στο φωτογράφο του περιοδικού, κάποια παραπάνω χρήματα. Νάτος, λοιπόν. Χριστάρας. Ο ένας φωτογράφος φωτογραφίζει τον άλλον. Κάτι πρέπει να κάνεις εκεί. Χαμένα μεροκάματα είναι αυτά. Τίποτα. Χαλάει την κασέτα για. Χάλιας. Εντελώς.
ο επιστήμονας και ο χρήστης. Μάλιστα. Γνωρίζω και καινούριους ανθρώπους με το side show, ευτυχώς. Ο Πέρσος συνεχίζει. Το κράνος του έχει κάτι ουρά και έρατα. Ακριβώς. Έχει ένα διαβολάκο το κράνος του. Ειδική παραγγελία, την κόλλαση κατευθείαν. Η οδήγησή του πάντως και η τεχνική του είναι σίγουρα από την κόλαση. Σίγουρα και τα μάξι κόκκινο, γιατί όχι. Μαύρη ζάντα. Έχει μια κακία το έστω. Δείτε όμως, άψογο το πέρασμα του. Παρά τα μικρά λάθη τα οποία διορθώνει με πάρα πολύ μαεστρία και δείχνει πόσο καλά περάσματα μπορεί να κάνει, νομίζω ότι είναι ανάμεσα στα καλύτερα περάσματα μαζί με του Ξινταβελώνη και του Πλουμιστού. Ναι, σίγουρα. Έχει κάνει μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση. Όμως δεν είμαστε εμείς οι κριτές του side show, είναι κάποιοι άλλοι. Αυτοί θα βγάλουν το αποτέλεσμα. Αυτοί θα βγάλουν το αποτέλεσμα. Αυτοί ξέρουν καλύτερα. Ακριβώς, και το κοινό, το οποίο σίγουρα θα αποθεώσει για μία ακόμη φορά τον Πέρσο. Δυστυχώς όμως βλέπω ότι το αυτοκίνητο σταματάει εκεί. Κάποιο πρόβλημα ίσως. Ελπίζω όχι κάποιο πρόβλημα. Κάποιο πρόβλημα. Κοιτάει τι γίνεται από κάτω. Εξαιρετικά πλάνα. Να ξεκινάει. Κανένα πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα λοιπόν. Έτσι μέσα από τους καπνούς και με αυτά τα αλάρμ που περνούν στα φώτα. Η κακή εντός εισαγωγικών εμφάνιση του αυτοκινήτου πολλαπλασιάζεται. Δεν συμβαίνει κάτι για να συνεχίσει τα drift, τα πράγματα είναι σε καλό δρόμο. Πολύ καλό. Σίγουρα είναι από τα πιο κακά αυτοκίνητα που υπάρχουν. Να και τα φλόγγια του. Φλόγγες από την εξάντληση. Δεν το παρακάνει. Εδώ ήταν ίσως το μόνο λάθος που μπορώ να αναγνωρίσω ως λάθος. Τώρα έχουν ζηταθεί πολύ τα λάστιχα και ο έλεγχος είναι πολύ πιο δύσκολος. Βλέπω να πηγαίνει για το show μπροστά από την κερκίδα. Κάτι σχεδιάζει. Κάτι σχεδιάζει, σωστά. Τώρα έχουμε δει να κάνει φοβερό show στα μέγαρα. Οι κάμερες στέκονται στο πίσω λάστιχό του, όπως πολύ σωστά. Περιμένουμε λοιπόν και εμείς με αγωνία. Μπορεί να είμαι επηρεασμένος από το θέαμα, αλλά όμως και αυτή η εικόνα με τα αλάρμ εκεί και το κόκκινο αυτοκίνητο δεν με χαλάει καθόλου. Ένα burnout. Όρος που χρησιμοποιούμε δανεικός από τα dragster, καθώς αυτή είναι η διαδικασία για να ζεσταίνουν τα λάστιχα τα dragster λίγο πριν την εκκίνηση. Εδώ είναι καθαρά για show. Ο Πέρσος ανοίγει την πόρτα και τα πίσω λάστιχα. Εδώ εκεί κάτω. Να δω αν θα κατέβει και κάτω. Ναι, το συνηθίζει. Κάτι εδώ. Think, feel, drift. Πολύ ωραίο. Ακριβώς. Αυτό σκεφτόμαστε, αυτό αισθανόμαστε, αυτό βλέπουμε. Θα δούμε και τη γεύση, θα αισθανθούμε και τη γεύση λίγο από τα λάστιχα. Προβλέπω τον καπνό να έρχεται από εδώ. Όχι, ευτυχώς. Φυσάει από εκεί. Και πάνω λοιπόν στον Πέρσο και στο πολύ όμορφο show που χαρίζει, αφού είδαμε και αρκετούς από τους πρωταγωνιστές, κάπου εδώ να σας αφήσουμε. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη διοργάνωση. Να ευχαριστήσω το Στάθη Παπαργυρόπουλο που ήταν εδώ και μας βοήθησε. Να ευχαριστήσω τον τηλεσκηνοθέτη μας και τους κάμεραμεν που βρέθηκαν εδώ και προσπάθησαν να μας δώσουν αυτές τις πολύ όμορφες εικόνες. Τη γραμματεία του αγώνα για τα αποτελέσματα. Και αφού τελειώσαμε τις ευχαριστίες, να σας αφήσω. Μέχρι την επόμενη διοργάνωση να είστε όλοι καλά.